Εδώ, από το δευτερεύον ενός μετασχηματιστή υψηλής τάσης, θα δημιουργήσουμε ένα απλό σπινθήρα ανάμεσα στα δύο σύρματα. Έχουμε ένα απλό σπινθήρα λόγω της υψηλής τάσης που εφαρμόζουμε στα δύο σύρματα. Θα δούμε πώς θα γίνει αυτός ο σπινθήρας αν παράλληλα στα δύο σύρματα συνδέσουμε το μπουκάλι με το νερό και τη μέρα με το αλουμινόχαρτο. Τώρα έχουμε συνδέσει παράλληλα στα δύο σύρματα το μπουκάλι με το αλουμινόχαρτο. Για να δούμε πώς θα είναι ο σπινθήρας. Διότι το μπουκάλι με το αλουμινόχαρτο ουσιαστικά δεν είναι ένα σκέτο μπουκάλι. Είναι ένας πυκνοτής ο οποίος λειτουργεί σαν λογδονική λάγινος. Μαζεύει τεράστιο φορτίο το οποίο δημιουργεί την ηλεκτρική εκένωση που βλέπουμε. Να δούμε πάλι τον απλό σπινθήρα. Θα δούμε εδώ πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ηλεκτρική εκένωση από μεγάλη σχετικά απόσταση, ιονίζοντας τον αέρα ανάμεσα στις αγκίδες με φωτιά. Η φωτιά θέτει σε γρήγορη κίνηση τα μόρια του αέρα και οι συγκρούσεις προκαλούν τον ιονισμό του. Ισχυρά ιονισμένο αέρα πάει εύκολα.